εσύ. Μα δεν γυναίκα εσύ. Όχι, δεν κάνω. Τι δεν είναι, πού δεν θα. Δεν είναι αρκετή. Δεν είναι αρκετή. Είναι αρκετή και έτσι. Όλοι χωρίς. Τι έγινε πάνω τώρα. Τι έγινε, δεν είναι. Δεν έβαλα καμία σοπήλη. Τι έπασε και τώρα, τι τρέχετε. Όχι, δεν δουλεύει στη δουλειά μας, Allora, il mio cuore si vede, pure tu vedi, poi comprendi sono scappo. Quello che tu c'era. Quello che hai, ti devi fare, e la conosci. Ok, perché quando il logo venne cosa non vengono su Facebook, lascia male, lascia male sì. Vuole una chini, pasó por el porfal, qué mala, tiene calor, bebíala. Και θέλουμε αποψίωση. Μα δεν κάνουμε δείξει μία αυτό. Αυτό. Δεν θα είπα. Αυτό το πούς που είναι δύο. Εγώ. Δεν τέλειωσε. Δεν έχω μία καλά. Τέλειωσε ή δεν τέλειωσε. Δεν τέλειωσε. Σε ρόγω. Λοιπόν, δεν κάνει λίγο και τώρα να βλέπουμε.